Welcome to India. Φεύγοντας από το ναό του Λοτού, θα μπείτε στον πειρασμό να φάτε ένα φρούτο Λοτού, που δύσκολα βέβαιως θα βρείτε εδώ στην Ινδία. Ωστόσο, θα βρείτε μια σειρά από μετροπολιτές που πουλούν βεβαίως φρέσκα φρούτα. Είναι η κλασική δουλειά που κάνουν εδώ οι άνθρωποι για να επιβιώσουν. Και καλό είναι να πάρετε κανένα φρούτο, έτσι για και οικονομικά να τους βοηθήσετε, αλλά έχει και βιταμίνες. Ένα φρούτο όμως μπορεί να κρύβεται κάποιο κίνδυνο. Έτσι λοιπόν, σήμερα θα σας παρουσιάσουμε μια εξαιρετική πρωτοποριακή συσκευή. Μόλις διάβασα για τη συγκεκριμένη συσκευή, αμέσως ήθελα να την παρουσιάσουμε. Είναι η συσκευή SOEX, είναι ο λεγόμενος ελεγκτής τροφίμων. Με αυτή την πρωτοποριακή συσκευή ελέγχεται το ποσοστό των λιπασμάτων που μπορεί να έχει ένα φρούτο, ένα λαχανικό, ένα νοπό κρέας ακόμη περισσότερο. Και ουσιαστικά η συγκεκριμένη συσκευή ελέγχει το ποσοστό των λεγόμενων νητρικών αλάτων. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε ένα τεστ εδώ μαζί με τον... Hello. Hello. Λοιπόν, εδώ έχουμε ένα αχλάδι αλαινδίας. Λοιπόν, πώς το κάνουμε? Παίρνουμε το φρούτο, σε ένα παραπόλα, γιατί κάποιο μπορεί να είναι καλό και κάποιο μπορεί να μην είναι. Θα πάρω αυτό εδώ το κόκκινο. Λοιπόν, ερχόμαστε. Καρφώνουμε εδώ αυτό που βλέπετε τη συγκεκριμένη έτσι βελόνα. Είναι πανεύκολο στη χρήση. Ανοίγουμε. Ψάχνουμε το φρούτο που μας ενδιαφέρει, που μας προκειμένου είναι το αχλάδι, άρα πηγαίνω στο α. Το βλέπετε έτσι. Και τώρα πατάω το OK για να μου βγάλει τι ποσοστό νητρικών αλάτων περιέχει μέσα και να δούμε αν είναι υγιεινό για μας και τα παιδιά μας για να το φάμε ή όχι, έτσι. Λοιπόν, βλέπετε ότι έχει πρασινίσει έτσι πάνω δεξιά η οθόνη. Αυτό λοιπόν αποδεικνύει ότι το φρούτο είναι πραγματικά υγιεινό για να το δοκιμάσουμε. Και μας γράφει κιόλας με λόγια ότι η περιεκτικότητα νητρικών είναι κανονική. Άρα λοιπόν συγχαρητήρια, very good. It says this. Λέει λοιπόν η συσκευή της SOEX ότι το συγκεκριμένο αχλάδι είναι απολύτως υγιεινό για να το πάμε και εμείς και τα παιδιά μας και άναψε το πράσινο στη διατροφή μας.